Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι μετά από ένα ομολογουμένως μεγάλο χρονικό διάστημα που έχει μεσολαβήσει από το τελευταίο βίντεο που είχα αναρτήσει. Καταρχήν το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι το συγκεκριμένο βίντεο γίνεται με αφορμή ένα πρόσφατο βίντεο του αγαπητού φίλου, τολμώ να πω Μάνθου, μέσα από το οποίο εκφράζει τη δυσαρέσκειά του και πολύ καλά κάνει δηλαδή για κάποια κανάλια που ο ίδιος έχει συστήσει και προωθήσει στο παρελθόν, μέσα σε αυτά και το δικό μου, που όμως η συνέχεια έδειξε ότι δεν ήμασταν τόσο συνεπείς σε αυτά που αρχικά είπαμε όσον αφορά τη συχνότητα των βίντεο που επρόκειτο να αναρτήσουμε. Βέβαια εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για άλλα κανάλια παρά μόνο για το δικό μου, και εν συντομία θα ήθελα να εξηγήσω τους τρεις βασικούς λόγους που εδώ και ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δεν έγινε καμία κινητικότητα εκ μέρους μου. Πρώτος λόγος, όσο και να φανεί κοινότυπος, καθαρά θέμα δουλειάς και πολύ περιορισμένου χρόνου εκ μέρους μου. Κάτι που δεν έχω πει στα πρώτα βίντεο είναι ότι η βασική μου ιδιότητα, η επαγγελματική, είναι web designer. Ταυτόχρονα, επειδή πάντα μ' άρεσε και η φωτογραφία, είμαι και φωτογράφος και βιντεογράφος, δηλαδή ασχολούμαι και με φωτογραφία και με βίντεο. Επίσης είμαι freelancer. Αυτό πολύ απλά σημαίνει ότι, και όσοι είναι freelancer το γνωρίζουν πολύ καλά, εμείς δεν έχουμε την πολυτέλεια να δουλεύουμε ένα 8ωρο και μετά τέλος πάντων να έχουμε ελεύθερο κάποιο χρόνο να κάνουμε άλλα πράγματα. Ο freelancer, αν δουλέψει πληρώνεται, αν δεν δουλέψει δεν πληρώνεται. Απλά πράγματα. Φυσικά και μπορούμε να δημιουργήσουμε χρόνο για να κάνουμε πράγματα, αλλά δεν είμαστε τόσο απελευθερωμένοι, να το πω έτσι, χρονικά σε σχέση με έναν που είναι μισθωτός. Επομένως ο πρώτος βασικός λόγος που δεν ασχολήθηκα τόσο μεγάλο διάστημα είναι αυτός. Πάμε τώρα στο δεύτερο λόγο. Θα φανεί λίγο περίεργος, αλλά θα το πω. Στις 24 Ιανουαρίου 2025, πριν λίγους μήνες δηλαδή, ο Μίμης Δωμάζος έφυγε από τη ζωή. Όπως θα δείτε, έχω ανεβάσει ένα βίντεο με τη συνέντευξη του Βασίλη Κωνσταντίνου που είχα πάρει μάλλον αυτή τη συνέντευξη μέσα στη Λεωφόρο, και η συνέντευξη ανέβηκε στις 27 Ιανουαρίου του 2025. Δηλαδή 3 μέρες μετά το θάνατο του Μίμη Δωμάζου. Λοιπόν, μάλιστα κάποιοι έτσι γνωστοί μου που ξέραν ότι θα ανεβάσω τις συνεντεύξεις με συγκεκριμένη σειρά, αφήσαν έτσι το υπονοούμενο, μάλλον είπανε ότι υποθέτω τώρα ότι θα ανεβάσεις, τώρα που έφυγε ο Μίμης Δωμάζος από τη ζωή, θα ανεβάσεις πρώτα τη συνέντευξη του Μίμη Δωμάζου. Και πολύ απλά τους είπα όχι. Οι συνεντεύξεις θα ανέβουν με τη σειρά που είχαν προγραμματιστεί. Δηλαδή πρώτα του Βασίλη Κωνσταντίνου, δεύτερο του Αντώνη Αντωνιάδη, τρίτη συνέντευξη του Τότη Φυλακούρη, τέταρτη του Μίμη Δωμάζου. Δεν θα αλλάξει καμία σειρά. Ο λόγος που το έκανα αυτό είναι πάρα πολύ συγκεκριμένος. Ανακοινώθηκε ο θάνατος του Μίμη Δωμάζου 10 με 11 το πρωί εκείνης της ημέρας που έφυγε. Σε 10 λεπτά, maximum σε 15 λεπτά, από την ώρα της ανακοίνωσης του θανάτου του Μίμη Δωμάζου, είχαν ανέβει βίντεο, και ένα πολύ χαρακτηριστικό ενός καναλιού που ακολουθεί και πάρα πολλοί κόσμος, το οποίο δεν είχε μόνο συλληπιτήρια το βίντεο αυτό. Θα ήταν δικαιολογημένο κάποιος να προλάβει, που πάλι δεν προλαβαίνει σε 10-15 λεπτά να ανεβάσεις απλώς 2 λέξεις και να πεις συλληπιτήρια, πάλι δεν προλαβαίνεις. Αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό το βίντεο είχε μέσα, στη μισή ώρα που ήταν το βίντεο, τα 2-3 λεπτά ήταν συλληπιτήρια για το θάνατο του Μίμη Δωμάζου, και τα υπόλοιπα 27 ήταν καρτέλες στατιστικές για να δούμε τώρα ποιος ήταν ο Μίμης Δωμάζος, σε τι θέσεις έπαιξε, πόσα γκολ έβαλε στην καριέρα του
πόσες assist έδωσε, ποιες ομάδες το ζητήσανε κτλ. Απαράδεκτο και τραγικό. Γιατί? Διότι πολύ απλά αυτό εμένα μου λέει, που ασχολούμαι με βίντεο, ότι ο άνθρωπος αυτός που το έκανε αυτό και όλοι οι υπόλοιποι που ακολούθησαν την ίδια μέρα, έτσι σε τόσο κοντινό χρονικό διάστημα από την ανακοίνωση του θανάτου του Μίμη Δωμάζου, αυτό μου λέει ότι το είχαν ετοιμάσει το βίντεο ήδη από πριν. Είχαν ανεβάσει το βίντεο στο κανάλι τους υπομορφή private, ώστε να μην μπορεί κανείς να το δει, και το μόνο που κάνανε ουσιαστικά ποιο ήταν? Να περιμένουν την ανακοίνωση του θανάτου, προκειμένου να πατήσουν απλά το κουμπάκι εκεί στο YouTube και το private να το κάνουν public και το βίντεο έτοιμο στον αέρα. Και όλα αυτά γιατί? Χάρη των likes, των views και πάει λέγοντας. Λοιπόν, απαράδεκτο και τραγικό. Δεν υπολογίζεις τίποτα πλέον, ούτε το θάνατο και τον πόνο τέλος πάντων της οικογένειας, απλά και μόνο για να κερδίσεις πρώτο στο χειροκρότημα, να το πω έτσι, για τα likes, τα views, τα share, τα σχόλια και όλα αυτά. Λοιπόν, εγώ δεν μπήκα ποτέ στη ζωή μου σε τέτοιου είδους διαδικασίες και δεν θα μπω και τώρα. Οπότε η σειρά δεν αλλάζει. Απλά τότε είπα ότι θα αφήσω το πράγμα να καταλαγιάσει, δεν ανεβάζω άλλη συνέντευξη πέραν του Βασίλη Κωνσταντίνου, και ο λόγος που ανέβασα πρώτα και είχα αποφασίσει να ανεβάσω του Βασίλη Κωνσταντίνου είναι μόνο και μόνο επειδή έγινε μέσα στη Λεωφόρο η συγκεκριμένη συνέντευξη. Και τέλος πάντων είχε αυτό το σε εισαγωγικά εφέ. Λοιπόν, και η Λεωφόρος είναι κάτι που οι γνήσιοι Παναθηναϊκοί αγαπούν και θα αγαπούν πάντα. Ακόμα και όταν γκρεμιστεί θα συνεχίζουν να την αγαπούν. Λοιπόν, άρα εγώ δεν θα μπω σε αυτές τις διαδικασίες. Λοιπόν, κλείνει και ο δεύτερος λόγος. Πάμε στον τρίτο λόγο. Αγαπητέ Μάνθο, όπως βλέπεις στον τίτλο του βίντεο έβαλα Sport News and Bet. Εμένα μου αρέσει να το λέω έτσι ολοκληρωμένο. Και άνω κάτω τελεία, ένα και ένα καίει. Και στην ουσία μιλάω για το κανάλι σου. Αυτό είναι το ένα και ένα καίει. Διότι αυτό που είχα πει στο πρώτο βίντεο, συνεχίζω να το πιστεύω και σήμερα, δεν χρειάζεται κάποιος να ακούει άλλα κανάλια. Εντάξει, ας ακούει, αλλά δεν θα βοηθήσουν και πολύ όταν εσύ με την αντικειμενικότητά σου και βέβαια με τη γνώση σου που έχεις περί ποδοσφαίρου, αυτά που λες είναι αρκετά για να καταλάβουμε κάποια πράγματα. Άρα το ένα και ένα καίει εννοώ ότι αυτό το κανάλι είναι μόνο του, πραγματικά ξεχωριστό, και δεν χρειάζεται κάποιος να ακούει κάποιο άλλο. Είναι ολοκληρωμένος αν ακούσει αυτό. Άρα, πού θέλω να καταλήξω? Ο τρίτος λόγος. Ποιος ο λόγος να ανέβω εγώ και να ανεβάζω μάλλον εγώ βίντεο, όπως κάνεις και εσύ, ας πούμε, τόσο συστηματικά, για να επαναλαμβάνομαι? Γιατί στην ουσία, θέλοντας να κάνω κριτική για παίκτες, για προπονητή, για προέδρους και αυτά, θα έλεγα τα ίδια πράγματα. Ποιος ο λόγος να το κάνω αυτό, όταν έχουμε εσένα που, για να το πω και με λίγο χιούμορ, μας έχεις κάνει ξενύχτιδες και περιμένουμε πώς και πώς να ακούσουμε το βίντεο σου. Εγώ είμαι σε αυτούς, είμαι στους ξενύχτιδες. Επειδή κάποια φορά ακούω στα βίντεο που λες αρκετά συχνά, σχεδόν σε κάθε βίντεο, καληνύχτα σε εσάς που ακούσατε τώρα, καλημέρα σε εσάς που θα ακούσετε το πρωί, καλησπέρα σε εσάς που το πας μέχρι το επόμενο μεσημέρι δηλαδή. Όχι, εγώ είμαι σε αυτούς, στους καληνυχτάδες, να το πω έτσι. Λοιπόν, άρα αυτός είναι και ο τρίτος λόγος που δεν έχω αναρτήσει κάποιο βίντεο. Όλα αυτά δεν είναι δικαιολογίες, πρώτος, δεύτερος και τρίτος λόγος. Είναι πραγματικοί λόγοι. Αναφέρθηκες και είπες ότι μήπως τέλος πάντων αυτά τα κανάλια που αρχικά είπαν έτσι τελικά μας γράφουν και γι' αυτό δεν... Όχι, αυτό ούτε να το σκέφτεσαι. Αν δηλαδή φτάσουμε στο σημείο εμείς οι Παναθηναϊκοί που τέλος πάντων ενδιαφερόμαστε τόσο για την ομάδα
και αγαπάμε τόσο τους φιλάθλους της ομάδος να γράφουμε ο ένας στον άλλον, δεν κάνουμε τίποτα. Αυτό δεν θέλω καν να το σκέφτεσαι, πραγματικά δεν ισχύει. Οπότε κλείσαμε με αυτό το θέμα. Κάτι άλλο. Αναφέρθηκε στο ότι έσβησα 2 βίντεο. Πράγματι ναι, αλλά όχι 2 βίντεο, 1 βίντεο. Το 1 βίντεο το έσβησα για το μόνο λόγο ότι ουσιαστικά δεν έλεγα και τίποτα και δεν μ' άρεσε, να σου πω την αλήθεια, ως βίντεο. Και το κατέβαζα, δεν έλεγα τίποτα σπουδαίο μέσα σε αυτό. Τουλάχιστον με τα δικά μου κριτήρια, έτσι. Και γι' αυτό και το διέγραψα. Τώρα, την ώρα που διέγραψα το βίντεο, με κάποιο τρόπο, προφανώς από δικό μου λάθος και χωρίς να το καταλάβω, στο άλλο βίντεο που λες ότι διέγραψα, δεν το διέγραψα στην ουσία, πατήθηκε unlisted. Η επιλογή unlisted, δηλαδή μη δημοσιευμένο. Έτσι. Και αυτό το συνειδητοποίησα τώρα που είπες πρόσφατα ότι 2 βίντεο. Και λέω πώς 2, αφού 1 έχω διαγράψει, και το κοίταξα. Να ξέρεις ότι αυτό έχει γίνει πάλι κανονικά στη λίστα, άρα υπάρχει αυτό το βίντεο, άρα από λάθος έγινε κάτι τέτοιο. Εντάξει, δεν έχω σκοπό να ανεβάζω και να διαγράφω σε καμία περίπτωση. Αυτά που είναι, τελείωσε. Απλώς εκείνο πραγματικά δεν είχε να πει τίποτα το ιδιαίτερο. Τελειώνοντας, αγαπητέ Μάνθο, έχω να σου προτείνω κάτι, και αυτό το κάτι είναι μια συνέντευξη. Μια συνέντευξη διαδικτυακή. Όχι live, θα μπορούσε να γίνει και live, αλλά έχει μια αρκετή διαδικασία. Θα γίνει ηχογραφημένη και μετά θα το αναρτήσουμε στα κανάλια μας, αν και εσύ το επιθυμείς κάτι τέτοιο. Δεν είπα προηγουμένως ότι μέσα από τις φωτογραφίσεις, βιντεοσκοπήσεις και όλα αυτά που κάνω εδώ και τουλάχιστον 15 χρόνια, έχω γνωρίσει σχεδόν όλους τους Έλληνες καλλιτέχνες της μουσικής και θεατρικής σκηνής. Έχω πάρει σχεδόν από όλους συνεντεύξεις και από ανθρώπους του εξωτερικού, καλλιτέχνες του εξωτερικού. Οπότε νομίζω το έχω σε αυτό το κομμάτι, στο να συζητάω και να ρωτάω κάποια πράγματα, και μιας και το έχεις και εσύ στις απαντήσεις που δίνεις και με τον τρόπο που τις δίνεις, νομίζω θα βγει κάτι καλό. Αυτά. Σκέψου το και μου απαντάς. Το site το οποίο δημιούργησα για τις φωτογραφίες, έτσι για να κλείσουμε με μια διαφορετική νότα, όπως λένε και οι δημοσιογράφοι, οι φίλοι μας, το site που δημιούργησα, σαν web designer που είμαι, ονομάζεται claps.gr, claps.gr, claps όπως λέμε χειροκρότημα, για τον απλούστατο λόγο ότι το λιγότερο που χρειάζονται αυτοί οι άνθρωποι που ασχολούνται με τα καλλιτεχνικά, το λιγότερο είναι το χειροκρότημά μας. Επομένως βρήκα αυτή τη λέξη να χρησιμοποιήσω, που είναι μικρή, εύυχη, ευκολομνημόνευτη πιστεύω, και παραπέμπει σε κάτι που αφορά καλλιτέχνες. Άρα claps.gr, και αν θελήσεις να επικοινωνήσεις μαζί μου, θα προτιμούσα στο info@claps.gr να μου στείλεις ένα email. Αυτό χτυπάει αμέσως καμπανάκια στο κινητό μου, άρα προτιμώ κάτι τέτοιο. Έχω επιλέξει να κλείσω με ένα πρόμο βιντεάκι πάρα πολύ μικρό, δευτερολέπτων θα πω, με μια έτσι φωτογραφική δουλειά. Επέλεξα την Κάτια Ταραμπάνκο. Για όσους δεν τη γνωρίζουν, η Κάτια Ταραμπάνκο είναι η νικήτρια του Next Top Model, και ο λόγος που την επέλεξα, σαφέστατα επειδή είναι μοντέλο και ξέρει μπροστά στο φακό να στείνεται τέλεια, αλλά πέραν αυτού η φωτογράφηση έγινε στη Βαριμπόμπη, στον ιππικό όμιλο Βαριμπόμπης, και ταυτόχρονα φωτογραφήθηκε για λογαριασμό των ρούχων του αδελφού μου, τέλος πάντων. Οπότε, για να κάνουμε έτσι και λίγο διαφήμιση, επέλεξα ακριβώς αυτό. Καλή συνέχεια σε όλους και τα λέμε, ελπίζω, λίαν συντόμως. Γεια χαρά.